Καλοσύνη Κλειό με τα 12 εικαστικά τους έργα σε μορφή μεταξένιου πέπλου, που μας παρουσιάζουν αυτά τα 12 διαφορετικά παραδείγματα βίας με σκοπό όχι να αποκρύψουν, αλλά να αποκαλύψουν και να εξυμνήσουν ουσιαστικά όλα τα θύματα βίας που παρουσιάζονται σε όλο τον κόσμο και αφορά από βία από άνθρωπο σε άνθρωπο. Πρόκειται για μια εξαιρετική συνεργασία με το Αρχαιολογικό Μουσείο και το Πεδίο Δράσης Κόδρα. Μια συνεργασία όπου και εγώ νιώθω την ανάγκη να ευχαριστήσω την κυρία Βελένη και το επιτελείο της για την άριστη συνεργασία. Μια συνεργασία η οποία έρχεται να κλείσει την ενότητα του 2014 για εμάς το Πεδίο Δράσης Κόδρα. Μια ενότητα η οποία επικεντρώθηκε σε μεγάλο βαθμό στις συνεργασίες με άλλους φορείς. Πρόκειται για 12 πέπλα μνήμης που πραγματεύονται την παγκόσμια βία ανά τον κόσμο. Τα πέπλα αυτά δεν καλύπτουν, αλλά αποκαλύπτουν τα φαινόμενα της βίας που ζούμε καθημερινά. Και θέτουν αυτό το ερώτημα: είναι η βία αντίθετη με τον πολιτισμό μας? Ο χρήστης του διαδικτύου έχει τη δυνατότητα να κοιτάξει όλο τον κόσμο και ως ένα, ουσιαστικά θα μπορούσαμε να πούμε, ιδιότυπο πανόπτικον και να έχει μια εικόνα για την πραγματική εικόνα αυτού του πλανήτη. Αυτή είναι ακριβώς τη δυνατότητα που μας προσφέρει η ψηφιακή επανάσταση του διαδικτύου, είναι που αξιοποιούμε για να φτιάξουμε τα έργα μας. Ουσιαστικά μας ενδιαφέρει μια εξωστρεφής τέχνη, η οποία στέκεται κριτικά απέναντι στην εποχή την οποία την έχει παράξει. Το Πεδίο Δράσης Κόδρα 2014 οργάνωσε ένα πλήθος εκθέσεων, δράσεων και artist in residency προγράμματα κάτω από την κεντρική θεματική Anita Hero, πολύτιμες ύλες σε σπουδαίους καιρούς. Στο ίδιο αυτό πλαίσιο παρουσιάζουμε την έκθεση Βίαιο Μετάξι, Violent Silk, του εικαστικού διδήμου Καλός και Κλειό, που είναι πλέον και η τελευταία έκθεση της διοργάνωσης του 2014, ανήκει στο παράλληλο πρόγραμμα του Πεδίου Δράσης Κόδρα και ακολουθεί ακριβώς την ίδια λογική.